Είναι το Comics Videocast αυτής της εβδομάδας. Επιμέλεια, παρουσίαση, Γιώργος Κοσκινάς. Από τους γρίφους που με πέδεψαν πολύ και που ζητούσα τη λύση του επί πάνω από 15 χρόνια, θυμάμαι, είναι αυτός εδώ. Αν μάλιστα προσθέσω και αυτά της προ-ίντερνετ περίοδου, πάμε στα 20 χρόνια πιστεύω συνολικά άνετα. Εδώ οι λόγοι που εμπόδιζαν τις πληροφορίες για αυτό το εικονογραφημένο είχαν να κάνουν με τον τίτλο του, που συνήθως δεν ήταν ο αρχικός, αλλά και από τις μηδαμινές πληροφορίες για τον δημιουργό του. Όλο αυτό το διάστημα το μοναδικό στοιχείο που υπήρχε ήταν η χώρα προέλευσης, αν θεωρήσουμε σαν δεδομένο ότι τα περισσότερα εικονογραφημένα της Πηδάλιο Press έρχονταν από εκεί. Οι 4 μικροί ήρωες, όπως ονομάστηκε στη χώρα μας, βρέθηκε να δημοσιεύεται στις σελίδες του Ταρζάν, του γαλλικού κλόνου του Ταρζάν καλύτερα θα έλεγα, τους Ζέμπλα, των πρώτων 29 τευκών της έκδοσης του, το 1970. Ο κύριος Δραγούνης εσωμάτωσε το κόμιξ αυτό μεταξύ άλλων, καθώς είχε ένα ύφος που τέριαζε με την ηλικία των αναγνωστών ή έστω κάποιον από αυτούς, αφού οι ήρωες τους ήταν 4 νεαροί, οι οποίοι διψούσαν για περιπέτεια. Οι ιστορίες τους διαδραματίζονταν σε μια μικρή επαρχιακή πόλη της Γαλλίας και ήταν απλές σαν σενάρια, καθαρά παιδικές θα τις χαρακτήριζα. Σήμερα το λέω αυτό βέβαια, με τα μάτια ενός ενήλικα. Ενώ επίσης το σκίτσο έδειχνε ανεπιτίδευτο και κάπως πρόχειρο. Από την γραμμή του και μόνο καταλάβαινε κανείς ότι έρχονταν από αρκετά χρόνια μακριά. Ίσως και από τη δεκαετία του 50. Οι ιστορίες των 4 μικρών ηρώων δημοσιεύονταν σε συνέχειες και συνολικά διαβάσαμε 3 μόλις από αυτές. Μάλιστα από το τεύχος 10 και έπειτα, οι αρχικές 8 σελίδες που τους έδωσε ο Έλληνας εκδότης μειώθηκαν ακόμη περισσότερο και έγιναν 4 για να μπουν παιδικού τύπου αυτοτελή εικονογραφημένα στη θέση τους. Ήταν, όπως έχουμε δει πολλές φορές, μια περίοδος εκδοτικών πειραμάτων. Τελικά, ποιος ήταν ο σχεδιαστής τους από τους 4 μικρούς ήρωες και πώς λέγονταν στην Γαλλία? Οι απαντήσεις δεν χρειάζεται να περιμένουν για τόσα χρόνια όσα τις αναζητούσα εγώ. Έρχονται σε λίγο στα αυτιά σας. Ο σχεδιαστής λοιπόν ήταν ένας παλιός μας γνώριμος από τις αναζητήσεις παλαιότερων μηνών και περιοδικών. Τον είχαμε συναντήσει, αν θυμάμαι καλά, στον Galax, του μικρού ήρωα, ενός περιοδικού που είχε κυκλοφορήσει ο κύριος Ανεμοδουράς το 1976. Μάλιστα, ορισμένες ιστορίες του δημοσιεύτηκαν και έγχρωμες κατά το ίμιση στα τελευταία τεύχη του μεγάλου Μπλεκ. Ήταν ο Γάλλος Ρολάν Γκαρέλ, μια σημαντική μορφή των κόμιξ της πατρίδας του, αλλά και της Ευρώπης γενικότερα, στα χρόνια της δεκαετίας του 40 και του 50 κυρίως, αφού συνεργάστηκε με πολύ σπουδαίους καλλιτέχνες και εκδότες. Ο Ρολάν Γκαρέλ εικονογράφησε συνολικά 9 ιστορίες της σειράς, όλες σε σενάρια του Ροζέ Λοκρό. Οι υπόλοιπες 26 είχαν την υπογραφή του Λαντίμιρο Μισάλια, του Ιταλού. Οι 4 πιτσιρικάδες που πρωταγωνιστούσαν ονομάζονταν Λερφοάς. Οι περιπέτειες τους ενσωματώθηκαν στην ύλη του περιοδικού Ρόμπιν, εκδόσεις Εντισιών Πιέρ Μουσό, το 1948. Η πρώτη ιστορία που τυπώθηκε και φιλοξενήθηκε στο πρώτο τεύχος του εβδομαδιαίου Ταρζάν, Ζέμπλα, θυμίζω, από την Πηδάλιο Press, με ημερομηνία έκδοσης 19 Δεκεμβρίου του 1969. Πρόκειται για το L'Opération Toilette d'Araignée, την πρώτη ιστορία που δημοσίευσε και το πρώτο τεύχος του γαλλικού Ρομπέντο Ντασόν τον Αύγουστο του 1964. Παραδόξως, στην ελληνική έκδοση δεν είχαμε καμία τρομερή διαφοροποίηση στον τίτλο. Λιτά και περιεκτικά. Επιχείρηση Αράχνη. Το μόνο που άλλαξε ο Δραγούνης για να προσελκύσει το ενδιαφέρον ίσως των νεαρών αναγνωστών ήταν το όνομα της ομάδας των πρωταγωνιστών. Έτσι, αντί για 4 άσοι όπως λέγονταν στα γαλλικά, αρχικά ονομάστηκαν εδώ 4 ήρωες, ενώ στη συνέχεια τροποποιήθηκαν σε οι 4 ρεπόρτερ. Ήταν το Comics Videocast αυτής της εβδομάδας. Επιμέλεια, παρουσίαση, Γιώργος Κοσκινάς.